Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Ανέμισες για μια στιγμή το πολερό και το βαθύ πορτοκαλί σου μεσοφόρη. Αύγουστος ήτανε, δεν ήτανε θαρό, τότε που φεύγανε μπουλούκια οι σταυροφόροι. Παντιέρες πάγαιναν του ανέμου συνοδιά και ξεκινούσαν οι γαλέρες του θανάτου. Στο Ρογοβίζια να τριχιάζαν τα παιδιά κι ο γέρος έλιαζε ακαμάτι στα χαμνά του. Του ταύρου ο Πικάσο ρουθούνιζε βαριά και στα κουβέλια τότε σάπιζε το μέλι. Τραβέρσο ανάποδο πορεία προς το βοριά, τράβα μπροστά ξω πίσω εμείς και εμείς εμέλη. Κάτω απ' τον ήλιο αναγκαλιάζαν οι ελιές και φύτρωναν μικροί σταυροί στα περιβόλια. Τις νύχτες πέρφες ατομέναν οι αγκαλιές, τότε τους έφεραν κατσιβέλες στην πόλια. Φύγανε και φέντοι, με πίνε σε στολίσω. Φέρτε το μαυριτάνικο σκουτί το πορφυρό, στον τοίχο της Κεσαριανής μας φέραν από πίσω. Κι ίσα ένα τρίκιο ανάστημα ψηλώσαν το σωρό. Κοπέλες απ' το δίστομο φέρτε νερό και ξύδι, κι απάνω στη φοράδα σου δεμένο στα βρωτά. Σύρε για κοινό το στερνό στην Κόρντομπα ταξίδι, μέσα απ' τα διψασμένα της χωράφια τα νύχτα. Βάρκα του βάλτου ανάστροφη, φταίνει δίχως καρένα, συνεργά που σκουριάζουνε σε γυφτική σπηλιά. Σμάρι κοράκια να πετάν στην έρημη αρένα και στο χωριό να ουρλιάζουνε την